Στον τέταρτο όμιλο, δύο μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες. Ο όμιλος διεξάγεται στον Μπιλμπάο και συγκεκριμένα στο Σαν Μαμές. Η Αγγλία θεωρείται το φαβορί, όπως και η Γαλλία. Η Αγγλία θα νικήσει την Γαλλία και σε αυτό το μάτς θα μπει και το πιο γρήγορο γκολ στην ιστορία των Μουντιάλ. Υπέτειος, ο Ρόμψον. Δεν συμπληρώθηκαν 40 δευτερόλεπτα αγώνα και ο Ρόμψον κάνει το 1-0 για τους Εγγλέζους. Πανηγυρίζει τον γκολ ο άσος της Manchester United, όμως οι Γάλλοι, χάρη σε έναν παίκτη που θα μείνει στην ιστορία μόνο για αυτό τον γκολ που πέτυχε. Χάρη στον γκολ του Σολέρ στο 25ο λεπτό, νικά το Σίλτον και κάνει το 1-1. Ισοφαρίζει η Γαλλία. Έτσι λύγει και το ημίχρονο. Στο 66ο λεπτό ο Ρόμψον νικά και πάλι τον Ετορί και κάνει το 2-1, ενώ ο άσος της Ipswich τότε, ο Πολ Μάρινερ, στο 82 θα κάνει το τελικό Αγγλία-Γαλλία 3-1. Ο Ετορί είναι απογοητευμένος, η ιστορία έγραψε 3-1 σε αυτή τη φάση των ομίλων. Στον πέμπτο όμιλο, όπου εδώ συναντάμε και τους διοργανωτές, η Ισπανία θα αγωνιστεί στο Λουίς Καζανόβα, το γήπεδο της Βαλένθια. Στις 25 Ιουνίου αναμετριέται με την Βόρειο Ιρλανδία του Νόρμαν Whiteside, την Βόρειο Ιρλανδία του Τζένιξ, του Άμστρογγ, του Χάμιλτον και πολλών άλλων, του Μάκλι Ρόι, του Λίλαντ, του Ντόναχι, του Τζίμι Νίκολ. Η Βόρειος Ιρλανδία θα νικήσει χάρη σε ένα γκολ που θα πετύχει ο Άμστρογγ στο 46, ύστερα από την αποτυχημένη προσπάθεια του Αρκονάδα να απομακρύνει. Έτσι λοιπόν η ομάδα του Μπίλι Μπίγκαμ, που έπαιξε στο Μουντιάλ του 58, θα νικήσει και θα περάσει. Έκτος όμιλος και βραζιλιάνικη παράνοια. Η Βραζιλία είναι η καλύτερη ομάδα από ό,τι δείχνει από όλες τις άλλες σε όλους τους ομίλους. Παίζει στο Σάντζες Πιθουάν. Στις 14 Ιουνίου του 1982 θα νικήσει τη Σοβιετική Ένωση με 2-1 χάρη στον γκολ του Έντερ στο 88 λεπτό. Θα παίξει συνέχεια με την Σκωτία. Οι Σκοτσέζοι για να περάσουν δεν θα τα καταφέρουν, όμως θα προηγηθούν στον αγώνα με τη Βραζιλία χάρη στον γκολ του Νάρεϊ στο 18. Ο Βαλντίρ Πέρες δεν μπόρεσε να κάνει τίποτα, όμως οι Βραζιλιάνοι θα αντιδράσουν και θα ισοφαρίσουν για το ημίχρονο χάρη στην μπανάνα του Ζίκο. Ο Ραφ παρακολούθησε κι άλλο ένα Μουντιάλ, αυτό το 78, αλλά αυτό που τον πόνεσε περισσότερο ήταν το Μουντιάλ του 82, γιατί και πάλι η Σκωτία θα μείνει με τη διαφορά των τερμάτων έξω. Στο δεύτερο ημίχρονο οι Βραζιλιάνοι εκστασιάζονται. Στο 48 ο Όσκαρ, στο 64 ο Έντερ και στο 86 ο Φαλκάο θα αφήσουν ευχαριστημένους 50.000 θεατές στο Μπενίτο Βιαμαρίν, στο γήπεδο της Σεβίλης. Έτσι λοιπόν η Βραζιλία, χάρη σε αυτή τη συντριπτική νίκη, αλλά χάρη στη νίκη απέναντι και στη Νέα Ζηλανδία αλλά και τη Σοβιετική Ένωση, παίρνει την πρόκριση. Αυτός είναι ο Κένι Νταλγκλής, ο οποίος θα πάρει το εισιτήριο της επιστροφής για ακόμα μια φορά για την ομάδα της Σκωτίας. Ο Φαλκάο θα ολοκληρώσει τη νίκη των Βραζιλιάνων με 4-1. Έτσι λοιπόν, Πολωνία, Ιταλία, Δυτική Γερμανία, Αυστρία, Βέλγιο, Αργεντινή, Αγγλία, Γαλλία, Βόρειος Ιρλανδία, Ισπανία και Βραζιλία, Σοβιετική Ένωση περνούν και φτιάχνουν τους ομίλους που βλέπετε. Θα πάμε στον δεύτερο γύρο και στον δεύτερο όμιλο, όπου η Αγγλία, ύστερα από την ισοπαλία με τη Δυτική Γερμανία, την ήττα της Ισπανίας από τη Δυτική Γερμανία με 2-1, ήθελε νίκη και μάλιστα με 2-1 απέναντι στην Ισπανία για να πάρει την πρόκριση ή έστω να ισοβαθμίσει με τη Δυτική Γερμανία. Όμως δεν θα τα καταφέρει. Ο Αρκονάδα ήταν σε πολύ καλή μέρα. Ο Γκουριάγκα, ο Γκορντίγιο, ο Τεντίγιο, ο Αλεσάνκο, ο Αλόνσο, ο Καμάτσο, ο Ζαμόρα, ο Σάουρα, ο Ουφάρτε, αλλά και ο Σαντιλιάνα κράτησαν το 0-0 και όταν μπήκε αλλαγή ο Κίγκαν, τίποτα δεν άλλαξε. Έχασε την κεφαλιά αυτή και έμεινε το 0-0. Έτσι λοιπόν η Αγγλία, που πέρασε με περίπατο σε αυτή τη φάση, θα αποκλειστεί χωρίς να ιτηθεί. Αποχαιρετά το παγκόσμιο κύπελο χωρίς ήττα. Και πάμε στον πιο όμορφο όμιλο. Στις 2 Ιουλίου του 1982 στη Βαρκελόνη και στο Σαρία η Βραζιλία αντιμετωπίζει την Αργεντινή. Θα την νικήσει με 3-1, αλλά αυτό που έμεινε ήταν το δολοφονικό χτύπημα του Μαραντόνα, που μέχρι και αυτό το παγκόσμιο κύπελο δεν είχε εντυπωσιάσει. Ο Μπεαρζότε ετοιμάζεται να αντιμετωπίσει την Αργεντινή. Η Ιταλία δεν είχε δείξει τίποτα το σπουδαίο
Όμως χάρη στα γκολ του Καμπρίνη και του Ταρντέλη ζει με την ελπίδα απέναντι στη Βραζιλία. Δεν ξέρω γιατί έχει φαγωθεί εδώ ο τελικός και ο μη τελικός, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Πρέπει να σου πω, δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε. Ο τερματοφύλακας της Εθνικής Ισπανίας ήταν ο Αρκονάδα. Επειδή όμως ήταν Βάσκος αυτονομιστής, ήταν στην ΕΤΑ. Αν θα βλέπατε, ενώ η Εθνική Ισπανίας φοράει μαύρες κάλτσες, αυτός, επειδή δεν θεωρεί τον αυτό του Ισπανό, αλλά Βάσκο, φοράει άσπρες κάλτσες. Είχε κάνει αίσθηση τότε αυτό από τον Αρκονάδα. Και από το Μουντιάλ του 1982 πάμε στο Μουντιάλ του Μαραντόνα. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Έχουμε 1982. Άλλο και εγώ νομίζω ότι τα φάγαμε. Συγγνώμη. Έχουμε λοιπόν 1982, γιατί έχουμε Πολωνία να δούμε, έχουμε Γαλλία να δούμε, έχουμε Βραζιλία, Ιταλία να δούμε, έχουμε το τελικό Γερμανία, έχουμε πάρα πολλά έτσι να δούμε. Για πάμε λοιπόν στη συνέχεια του 1982. Νομίζω ότι δεν τα είχαμε αυτά. Πάμε. Η ελπίδα των Ιταλών είναι η ελπίδα που θα πεθάνει τελευταία. Η νίκη δηλαδή απέναντι στους Βραζιλιάνους. Η Βραζιλία, οδοστρωτήρας μέχρι τότε, αντιμετωπίζει την Ιταλία και βολεύεται και με ισοπαλία. Ο Ρώση στο 5 κάνει την έκπληξη και βάζει τους Ιταλούς μπροστά, αλλά δεν είναι πρώτη φορά που προηγείται ομάδα απέναντι στη Βραζιλία. Και οι Ρώσοι το κατάφεραν και οι Σκοτσέζοι. Η απάντηση από τον Σόκρατες άμεση. 1-1. Ο Τζοφ, ο Σιρέα δεν μπόρεσαν να κάνουν τίποτα. Ο γιατρός ισοφάρισε. Όμως αυτό που δεν είχαν πάθει οι Ρώσοι ήταν να δεχτούν 2 γκολ σε ένα ημίχρονο και δει στο πρώτο. Ο Ρώση τους το έδειξε, πετυχαίνοντας το δεύτερο γκολ πάλι μπροστά η Ιταλία. Πάλι η Ιταλία με το ένα πόδι στα ημιτελικά. Ο Ζίκο τα βάζει με το Φαλκάο και το Σερέζο. Ο Τζοφ ανησυχεί. Ο Ζίκο ετοιμάζεται να εκτελέσει ένα από τα φάουλ που ήταν σπεσιαλιτέ του τότε. Η μπάλα όμως δεν ανησυχεί. Τον Τζοφ που ανησυχεί όμως εδώ, στο σου του Φαλκάο, και τώρα ο Σάλος Ζίκο διαμαρτύρεται στους αμυντικούς του. Έτσι λοιπόν η Βραζιλία είναι αυτή που περνάει στα ημιτελικά, μένοντας το 2-2. Όμως η μέρα και η μοίρα ήταν για το Ρώση. Έτσι λοιπόν λίγο πριν το τέλος ο Ρώση κεραυνοβολεί τον Βαλντίρ Πέρες και κάνει το 3-2, δείχνοντας το δρόμο της Σκουάντρα Τζούρα για τα ημιτελικά. Ο δρόμος της Βραζιλίας για το Ρίο ντε Τζανέιρο. Αποκλείστηκε με αυτήν την ήττα. Απαρηγόρητοι οι Βραζιλιάνοι θα αποχωρήσουν από το Μουντιάλ και να τα ημιτελικά. Ιταλία, Πολωνία και Γαλλία, Δυτική Γερμανία. Ο Μπεαρζότη δεν φαίνεται να ανησυχεί για τον ημιτελικό με τους Πολωνούς, μιας και δεν έχουν τον Μπόνιεκ που ήταν τιμωρημένος. Έτσι λοιπόν, Σμούντα, Λάτο, Σμόλαρεκ, Κούπιεβιτς, λίγη ζημιά θα μπορούσαν να κάνουν. Παραλίγο να την κάνουν εδώ. Παραλίγο δηλαδή ο Τζοφ να κάνει το λάθος. Σκληροτράχυλοι οι αμυντικοί της Πολωνίας εκτόπισαν τον Μπρούνο Κόντι, που εδώ όμως θα βγάλει συστημένη παλιά για τον Ρώση και αυτός θα πετύχει το 4ο συνεχόμενο γκολ. Θα πετύχει άλλο ένα στο 72 με 5 συνεχόμενα γκολ. Ο Ρώση οδηγεί τη Σκουάντρα Τζούρα στο τελικό. Έτσι λοιπόν θα φύγει από τον Νουέβο Κάμπο φιναλίστρια έστω και θα περιμένει την άλλη φιναλίστ, αυτή που θα βγει από το Σάντσες Πιθχουάν και το θρίλερ της Σεβίλης. Είναι 8 Ιουλίου του 1982. Δυτική Γερμανία, Γαλλία. Οι Δυτικογερμανοί έχουν δεχτεί την ήττα από την Αλγερία και οι Γάλλοι από τους Εγγλέζους. Ο Λιτμπάρσκι βάζει μπροστά τους Δυτικογερμανούς, χάρη σε αυτόν τον γκολ που πετυχαίνει. Όμως ο Πλατινί θα ισοφαρίσει, αφού προηγουμένως Σίξ και Ροστό θα χάσουν σπουδαίες ευκαιρίες. Το μάτς θα οδηγηθεί στην παράταση, αφού πρώτα γίνει το δολοφονικό χτύπημα του Σουμάχερ πάνω στον Μπατιστόν. Ο Γερμανός θα μείνει ατάραχος, θέλοντας να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ο Μπατιστόν όμως θα μεταφερθεί με το φορείο στο νοσοκομείο έχοντας 3 σπασμένα δόντια. Ο Κόρβερ θα δείξει στους Γερμανούς ότι πρέπει να πάνε στην κάτω εστία, από την οποία θα φύγουν με 2 γκολ πίσω. Ζιρές και Τρεζόρ κάνουν το 3-1 στην παράταση και είναι με το ένα πόδι στο τελικό. Θα βγει ο Μπρίγκελ, θα μπει ο Ρουμενίνκε. Και είναι αυτός που θα κάνει το 2-3 και θα σημάνει τη μεγάλη ανατροπή των Γερμανών. Όπως άλλωστε το κάνουν σε κάθε Μουντιάλ. Γιατί να μην το κάνουν και σε αυτό?
και εκ του θαύματος ο Φίσερ με την ροβεσιάτα που είπαν οι Ιταλοί, το ανάποδο ψαλίδι, έρχεται το 3-3 και το παιχνίδι πηγαίνει στα πέναλτι. Έτσι λοιπόν οι Γερμανοί γυρνάνε άλλο ένα χαμένο παιχνίδι. Ο Κόρβερ σφυρίζει τη λήξη του αγώνα και έτοιμοι όλοι να εκτελέσουν τα πέναλτι. Και το 1-0 από τον Ζιρές. Ο Κάλτς σοφαρίζει 1-1. Ο Αμορός θα βάλει μπροστά τους Γάλλους. Ο Μπράιτνερ το 2-2. Ο Ροστό το 2-3 και ο Στήλικε θα χάσει, αφού ετωρεί θα πιάσει το πέναλτι. Θα χάσει το πέναλτι και ο Σίξ. Ο Λιτιμπάρσκι το 3-3. Ο Πλατινί το 3-4. Και αυτό είναι το πέναλτι του Μποσίς. Απόκρουσε ο Σουμάχερ. Τελευταίο πέναλτι για τον Χρούμπεθ. Η Γερμανία στον τελικό. Έτσι λοιπόν οι Γερμανοί ετοιμάζονται να αντιμετωπίσουν τους Ιταλούς στο μεγάλο τελικό της Μαδρίτης. Στο μικρό τελικό η Πολωνία νίκησε τη Γαλλία με 3-2, παίζοντας και οι δύο ομάδες με αναπληρωματικούς. Στις 11 Ιουλίου του 1982, στάδιο Σαντιάγκο Μπερναμπέου, Μαδρίτη. Τζοφ, Τζεντίλε, Καμπρίνι, Κολοβάτη, Σιρέα, Μπέργκομι, Οριάλη, Ταρντέλη, Κόντι, Ρώση, Γκρατσιάνι είναι η ενδεκάδα του Μπεαρζότ. Οι Γερμανοί με τους Σουμάχερ, Κάλτς, Φέστερ, τον Καρλ Χάιντς Φέστερ, τον Στήλικε, τον Ντρέμλερ, τον Μπράιτνερ, τον Μπρίγκερ, τον Λιντιμπάρσκι, τον Φίσερ και τον Ρουμενίγκε. Οι αρχηγοί Ρουμενίγκε και Τζοφ αλλάζουν τα αναμνηστικά τους και ο τελικός αρχίζει. Διαιτητής ο Αρνάλντο Τσέζαρ Κοέλιο, ο Βραζιλιάνος. Οι Γερμανοί ξεκινάνε καλύτερα και εδώ θα χάσουν μια καλή ευκαιρία, όμως ο Ρουμενίγκε αστοχεί. Η αντίδραση των Ιταλών είναι άμεση, που αποφέρει και πέναλτι, αυτό που κάνει ο Μπρίγκελ πάνω στον Μπρούνο Κόντι. Ο Καμπρίνι ετοιμάζεται να εκτελέσει το πέναλτι. Θα εκτελέσει, όμως η μπάλα θα περάσει out. Πάντα είχε πρόβλημα ο Καμπρίνι με τους Γερμανούς απέναντι στο σημείο του πέναλτι. Όμως οι Γερμανοί δεν θα το βάλουν κάτω. Θα αντιδράσουν. Ο Πελέ περιγράφει για τη βραζιλιάνικη τηλεόραση, ενώ ο Μπεαρζότ είναι γεμάτος άγχος. Αυτός που θα τον λυτρώσει, ποιος άλλος? Ο Πάολο Ρώση. Έκτος συνεχόμενο γκολ και ο Περτίνι, ο Σάντρο Περτίνι, ο πρόεδρος της Ιταλικής Δημοκρατίας, πανηγυρίζει ως απλός φίλαθλος. Το 2-0 από τον Ταρντέλη. Η Γερμανία έπεσε. Ο Ταρντέλη εκστασιασμένος πανηγυρίζει, μια σκηνή που θα γίνει τρέιλερ σε πάρα πολλά διαφημιστικά σποτ αλλά και σήματα εκπομπών. Το 3-0 από τον Αλτομπέλη και το σκορ θα κλείσει από τον Πολ Μπράιτνερ, που πετυχαίνει γκολ σε δεύτερο τελικό, όπως και το 1974. Τότε η Γερμανία νίκησε, τώρα η Ιταλία νίκησε και ο Τζοφ θα γίνει ο γυρεότερος ποδοσφαιριστής που θα σηκώσει το παγκόσμιο κύπελο. Στα 40 του η Ιταλία κατακτά το τρίτο παγκόσμιο κύπελο. Λοιπόν, αυτό ήταν το Μουντιάλ του 1982 στην Ισπανία, με τροπεούχο την Ιταλία.